με το 5. Αλλά έχει πλάκα αυτό το βίντεο. Έχει τέποντος, έχει τέποντος. Άρχισε. Προχωρέ, ποτέ. Άρχισε. 4. 4. Είναι συνδυματικό, αυτός δεν το ξέρει. 4 λέει άλλος. 4 ξαναρωτάει άλλο. Ανέμενε αναγνώριση. Ανέμενε αναγνώριση. Δεν θυμάται το νούμερο. Στρατιώτη, άσε αυτά τώρα. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα. Όχι. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα. Πόσο? 4. Το είδε. Το είδε ξανά και λες 4. 4 λέω. Όχι. Θα πάρω τον αντιφύλακα. Τι δεν πώς δεν έχει φύλακα. Πες νούμερο σκοπού 4. Τώρα πάρε να σε δω. Εδώ. Όχι. Ναι, αντιφύλακας. Ποια είναι το συνθηματικά και. 5. Δεν επιτρέπεται να σου πω κύριε Φωτεύ. Σε ποιο λόγο, δεν είπα όνομα, σε ποιο λόγο. 25. 25. Τι είσαι, τι λόγος. Λέν. Λεν. Διοικητής μα... Μάλιστα. Λοιπόν, Δευτέρα πρωί θα βγεις αναφερόμενος από μένα Για ποιο λόγο. για 5 μέρες κράτης σκασμός. Τι 4 τι 5. Δεν θα το κάνω 10. Να μου λέγατε. Δεν θα το κάνω 10 μέρες φυλακή. Τι 4 τι 5. Γελάς. Δεν γελάς. Είσαι σοβαρός ρε. Φυλά πλάμα τον πελά μου. Τι γελάω. Εδώ είναι το πιο βέβαιο σήμερα του στρατού ρε. Εντάξει, για νούμερο μπρέσκα. Αυτό είναι ωραίο. Τι 4, τι 5, τι σήμερα, τι αύριο. Θα κάνει να γινόμαστε ρε. Τώρα που είμαστε στο στρατό, να σας δώσει μια πληροφορία. Ωραία δεν ήτανε αυτό.